Έχεις ρε Γιώργο, έχεις Κιόλας αυτό το κάτι. Παντρεύτηκε, Γιώργος παντρεύτηκε. Ποιος δεν παντρεύτηκε, δεν παντρεύτηκε. Όχι, το ακριβώς αντίθετο. Γιώργο μου, δεν χώρισες. Περίμενε, συγγνώμη. Τέλειο, ο πιο ωραίος τρόπος να πεις το πράγμα. Χώρισες. Ναι. Γιατί χωρίς. Ναι. Ξέρεις τι, πίσω από το γέλιο όμως πάντα υπάρχει μια στεναχώρια. Αφού το βλέπεις. Εντάξει, ρε κουμπά, πέντε χρόνια σχέση είναι να εντάξει. Πέντε χρόνια ήσασταν μαζί. Πονάς δηλαδή, πονάς. Δεν θα πονάει. Επονήσαμε αρκετά. Κατσικάτε ωραίες νύχτες στο Ράουστο. Και ψιλοτάβανο το σπίτι μου βρίσκω. Έχει πολύ χώρο να βλέπεις προς τα πάνω, έχει πολύ γένο. Εντάξει. Γι' αυτό κυκλοφορείς με Νέσκο, εσύ είδαμε μια άλλη ύπαρξη. Ποια? Τελευταία που σύνδεσαι. Να κοτσομπολέψουμε που ήρθε. Να κοτσομπολέψουμε. Πάμε, έλα, βγάλουμε κίτρινο αντίποση. Επειδή το είπες, βγάλαμε, έχει μέρες που βγάζουν εδώ χαμούλες εκπομπές. Πάμε, πέμπουμε πια με είδες. Για ψηλή. Να ψηλή. Καλά, πώς τον κόβει. Α, όχι, θα μπορούσες και για ψηλή ξαδιά. Αλλοδαπή μου κάνε εμένα. Ρωσίδα. Εννοεί η Ρωσίδα, δύο μέτρα. Μα πού με είδες ψηλή. Γιατί ως συνήθως οι Ρωσίδες είναι οι δύο μέτρες. Τσιρνιόφκερες να σου αφήσεις. Έτσι κάνει. Μην δίνεις σημασία. Έτσι κάνει ο Ανδρέας. Να σου πω, εντάξει, θα τελειώσω αυτό το θέμα, απλά θα σε ρωτήσω μόνο αυτό. Χρειάζεσαι το χρόνο σου μετά από κάτι τέτοιο. Ήταν πέντε χρόνια, όπως λες. Ναι, νομίζω σίγουρα. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολλά βεβαιασμένη κίνηση να προχωρήσεις σε μια σχέση. Πρέπει τον εαυτό σου, τα λάθη σου, τα θέλω σου. Άντε ρε Γιώργο, με συγκινείς που λες τα λάθη σου. Πολύ ωραίο αυτό που λες. Ότι ψάχνεις λίγο τον εαυτό σου να δεις τι πήγε λάθος σε σένα. Γιώργος, κάνω κι εγώ λάθη. Κάνεις και εσύ λάθη. Όλοι κάνουμε λάθη, κύριε λέει σου. Ναι. Εντάξει, δεν πρέπει. Αλλά και είναι. Ναι, αλλά όμως έχεις το άλλο κομμάτι. Τώρα είσαι καλά. Τη δημιουργία που σου γεμίζει πράγματα μέσα σου από αυτά που σε πληγώνουν, έτσι. Ναι, και μπορείς στη δημιουργία ουσιαστικά, ειδικά στο stand-up. Μπορείς να μιλήσεις για αυτά τα πράγματα.